Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, βεβαίως και δεν διεκδικούμε την αποκλειστικότητα στην ευαισθησία για τα ζητήματα των ακροτών. Σε κάθε περίπτωση όμως, όντως είχε γίνει αντίστοιχη συζήτηση στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν ξέρω αν ήταν συμφωνία ή τέλος πάντων άλλο πράγμα. Εμείς, για να μην υπάρχει παρεξήγηση, καταθέσαμε πάλι σχετικό αίτημα να συζητηθεί και συμφωνούμε εν μέρη και με τον κύριο Τατούλη, δηλαδή όντως να μπει θέμα στην επόμενη συνεδρίαση που θα κουβεντιάσουμε και αναλυτικά, και με τον κύριο Μάκαρη. Σε κάθε περίπτωση όμως πρέπει να βγει ψήφισμα τώρα. Συμφωνώ δηλαδή εν μέρει και με αυτό που θέσατε εσείς. Και το λέω αυτό με την εξής έννοια. Αυτές τις μέρες που μιλάμε, οι αγρότες, και εμείς τους στηρίζουμε, βρίσκονται σε κινητοποίηση σχεδόν σε όλη την περιφέρεια. Δηλαδή είναι ήδη σε μπλόκο στη Μεσίνη, στον ΟΣΕ, στον κόμβο των Κροκαίων. Είναι σε εξέλιξη κινητοποίησης στην Κορινθία, στην Αργολίδα. Αύριο το πρωί πηγαίνουν στη ΔΕΗ. Θα γνωρίζετε, φαντάζομαι, ότι το κεντρικό αντιλιοστάσιο δεν έχει πλέον ρεύμα στην Αργολίδα. Έτσι. Λέω, είναι πολύ σοβαρά ζητήματα. Στο Άστρος, συγκέντρωση αύριο. Είναι η αγρότικα που είναι πάντα, λέω, μια εμβληματική δραστηριότητα και για το αγροτικό κίνημα πέραν των άλλων. Σε κάθε περίπτωση θέλουν στήριξη. Έχουν καταθέσει τα αιτήματά τους οι αγρότες. Εμείς, λέω, μπορούμε να σας δώσουμε, τα έχετε φαντάζομαι, δεν είναι κάτι έξτρα. Εμείς προτείνουμε να τα υιοθετήσουμε. Χωρίς, λέω, αυτό να σημαίνει ότι δεν πρέπει να συζητήσουμε ολοκληρωμένα. Και τέλος, λέω, επειδή φαντάζομαι έχετε ενημερωθεί, το 26ο θέμα, μπας και το φέρνουμε πιο κοντά, φαντάζομαι έχετε μιλήσει με τους ανθρώπους, λέω, από την ΕΔΑ, από τα χωριά επάνω, έτσι δεν είναι, που έχουν έρθει, την περιμένουμε, λέω, μέχρι τις 8 η ώρα. Κύριο Νικολάου, όχι, θα το πάρουμε με... Λέω, κοιτάξτε να δείτε, εμείς ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είστε πλειοψηφία που στηρίζετε το κυβερνητικό κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι εμείς σας θεωρούμε, έτσι σας αντιλαμβανόμαστε. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να αποδείξετε ότι δεν είσαστε, να το πω έτσι, εγκάθετοι της κυβέρνησης. Γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχει μια πίεση. Αυτό συμβαίνει. Υπάρχει μια διαπραγμάτευση που είναι σε εξέλιξη. Λέμε λοιπόν εμείς ότι σε αυτή τη φάση που μιλάμε, επειδή είναι σε εξέλιξη πανελλαδικά κινητοποίησεις αγροτικές, έχει τεράστια σημασία για το αγροτικό κίνημα. Να βγει ψήφισμα που θα στηρίζει τα δίκαια αιτήματά τους. Ναι. Και να κουβεντιάσουμε και ολοκληρωμένα. Γιατί κοιτάξτε να δείτε. Στην Αργολίδα τώρα δεν έχει ρεύμα. Όταν θα ξανακουβεντιάσουμε εδώ πέρα. Τώρα μην το συζητάμε όμως αυτό. Σας παρακαλώ, καταλαβαίνετε ότι αν αρχίσουμε από μία κουβέντα του καθένα, δεν θα τελειώσει. Για την ψηφοφορία να διευκρινίσουμε ότι εμείς θα καταψηφίσουμε τους εκπροσώπους στις αναπτυξιακές, γιατί έχουν μια συνεπή θέση, διαχρονικά τη γνωρίζετε, σε σχέση με τον ρόλο που παίζουν, ο οποίος δεν είναι, κατά τη γνώμη μας, δεν συνάδει, αν θέλετε, και με τον ρόλο που παίζουμε εδώ. Μία από τις αιτίες που το Περιφερειακό Συμβούλιο ουσιαστικά έρχεται σε δεύτερη μοίρα, αν όχι και σε πιο κάτω, είναι και ο ρόλος των αναπτυξιακών, που τέλος πάντων εκεί, κατά τη γνώμη μας, και διασπάθηση γίνεται του δημόσιου χρήματος, μιας και χειρίζεται δημόσιο χρήμα, αλλά και άλλα ζητήματα υπάρχουν σε σχέση με εργασιακά δικαιώματα και όχι μόνο. Σε κάθε περίπτωση, λοιπόν, εμείς θα ψηφίσουμε τους εκπροσώπους στα ΚΕΠΕΨ, τέλος πάντων στα 5, και θα καταψηφίσουμε χωρίς να υπάρχει βεβαίως κάποια μορφή προσωπική για τους εκπροσώπους. Ευχαριστούμε. Ως Λαϊκή Συσπήρωση έχουμε εκφράσει πολλές φορές την αντίθεσή μας στην πολιτική η οποία ασκείται τις τελευταίες δεκαετίες από όλες τις κυβερνήσεις και στον κλάδο του τουρισμού. Γιατί η γιγάντωσή του και η αναγωγή του ως βαριά βιομηχανία, λες και δεν υπάρχει άλλη βιομηχανία, αυτή είναι τελικά η βιομηχανία της χώρας, που στηρίχθηκε στον αλλοδαπό και ακριβό τουρισμό, ωφέλησε βασικά, κατά τη γνώμη μας, το μεγάλο κεφάλαιο που αποκόμιζε και αποκομίζει τεράστια κέρδη. Αυτό το μοντέλο τουρισμού στηρίζει διαχρονικά και η Περιφέρεια Πελοποννήσου, με όλες τις διοικήσεις της, και η πλειοψηφία των δημοτικών αρχών, με όλες τις πολιτικές δράσεις, και βεβαίως υπάρχει και πρόσφατη πείρα. Μην ξεχνάμε τι έγινε ο τουρισμός στην περίοδο της πανδημίας, μην ξεχνάμε ότι είναι σε εξέλιξη οι πολεμικές σειράξεις στην ευρύτερη περιοχή, μην ξεχνάμε επίσης ότι η κρίση, εμείς λέμε καπιταλιστική, εσείς πέστε τι όπως θέλετε, στις χώρες μάλιστα της πλούσιας της Βόρειας Ευρώπης είναι σε εξέλιξη και δεν ξέρουμε τι ενδεχόμενα θα έχει, και σε κάθε περίπτωση είναι πολύ πιθανό ο τουρισμός συνολικά να αντιμετωπίσει προβλήματα μαζί με το real estate. Η κατασκευή λοιπόν του νέου σύνθετου τουριστικού καταλύματος, που δεν είναι μικρή επένδυση, είναι τεράστια επένδυση 234 στρεμμάτων, στη συγκεκριμένη θέση στην Ερμιονίδα, θα συμβάλλει όντως στην τουριστική ανάπτυξη,
της περιοχής. Βεβαίως, μιας τουριστικής ανάπτυξης που την αντιλαμβανόμαστε διαφορετικά. Δηλαδή, είναι μια ανάπτυξη, κατά τη γνώμη μας, που ωφελεί λίγους, μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους. Ανάπτυξη που έρχεται σε αντίθεση με την ανάγκη για φθηνές ποιοτικές διακοπές των λαϊκών οικογενειών. Και βεβαίως υπάρχουν πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα. Είπανε και πριν οι προλαλήσαντες, ο κ. Στατούλης, για ζητήματα που αφορούν, για παράδειγμα, υποδομές στην ευρύτερη περιοχή, που δεν λύνονται όντως με μονάδα αφαλάτωσης. Υπάρχουν πάγια αιτήματα, προβλήματα, τα οποία πάρα πολύ πυκνά και συχνά έρχονται στην επικαιρότητα. Ας λύσουμε, λέω, καταρχήν το ζήτημα να υπάρχει κανένας γιατρός στο κέντρο υγείας, που το καλοκαίρι, τέλος πάντων, εκεί κατεβαίνει ο κόσμος. Άλλα ζητήματα, λέω, υποδομής, με την ίδρυση. Και βεβαίως με τους βιολογικούς καθαρισμούς, με απουσία της μήκων ελέγχων, αντιπλημμυρικών έργων. Με αυτή λοιπόν την έννοια, εμείς θα καταψηφίσουμε και βεβαίως θα παρακολουθήσουμε εκ του σύνεγγυς αυτήν την μεγάλη επένδυση. Λοιπόν, το αν η επιχείρηση δεν έχει έρθει εκπρόσωπός της σήμερα να πάρει το λόγο, να τοποθετηθεί και να στηρίξει την πρόταση που έχει κάνει, είναι δικό της θέμα. Γιατί τέλος πάντων και εμείς ενημερωμένοι είμαστε και αυτοί ενημερωμένοι είναι και δεν μπορούμε να έχουμε διπλή ευαισθησία. Ας ενημερώνατε εγκαίρως λοιπόν, γιατί εμείς, επιτρέψτε μας, να θεωρήσουμε πως υπάρχουν και δεύτερες σκέψεις και αναδίπλωση, να το πω έτσι. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, επειδή είναι πολύ περιφερειακή συμβουλική από τη Μεσσηνία και ξέρουν πάρα πολύ καλά τι σημαίνει ΝΕΔΑ, εγώ δεν θα σταθώ στην ουσία, γιατί είναι για να γελάσει αυτή η μελέτη που έχουν φέρει. Εγώ δεν ξέρουν βασικά πράγματα οι άνθρωποι, δεν έχουν πάει εκεί, ούτε το όνομα, ότι είναι θηλυκό δεν ξέρουν. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, η γνώμη μας είναι ότι πρέπει να συζητηθεί και να καταψηφιστεί. Διαφορετικά είναι επεκφυγή. Οπότε επιφυλασσόμαστε για να τοποθετηθούμε. Να δώσουμε... Κύριε Πρόεδρε, κουβεντιάζουμε το θέμα ή κουβεντιάζουμε επί της αναβολής του? Συζητείτε το θέμα, το συζητάμε, λέω. Εσείς λέω τι εισηγήσεις από πλειοψηφία, κουβεντιάζουμε για να μην... Λέω θα ήθελα να τοποθετηθεί για να... Λέω, συγγνώμη, λέω να τοποθετηθεί ο κύριος Περιφερειάρχης, αλλά επειδή, αν δεν απατώμε, στην προηγούμενη περίοδο του Περιφερειακού Συμβουλίου υπήρχε μία αρχή από τον κύριο Νίκα, τον προηγούμενο Περιφερειάρχη, από την πλειοψηφία τέλος πάντων, ότι σε περιπτώσεις που υπήρχαν αντιδράσεις από κάτω, από φορείς, αν δεν απατώμε λέω, από την τοπική κοινωνία τέλος πάντων, δεν πήγαινε κότα το Περιφερειακό Συμβούλιο. Σε κάθε περίπτωση, επειδή εδώ από ό,τι φαίνεται υπάρχουν και παλιότερες αποφάσεις, όπως είπε ο κύριος Κουτσούλης πριν, δεν έχει ρωτηθεί και ούτε το τοπικό συμβούλιο πάλι, ούτε το δημοτικό συμβούλιο. Καλό θα ήταν να πηγαίνουμε με ενιαία γραμμή. Έχει ενημερωθεί το δημοτικό συμβούλιο και είχε πάρει αρνητική απόφαση. Ακόμα. Το ξέρει. Άρα λοιπόν, κατά πρέπει να είμαστε. Λέω, εάν υπάρχει, λέω, να συζητηθεί συνολικά, θα ήθελα να κάνω μια συνολικότερη τοποθέτηση περί φωτοβολταϊκών και τα συναφή. Σε κάθε περίπτωση, επιφυλάσσουμε για τα επόμενα. Τι να κάνουμε, πρέπει και εμείς να τοποθετηθούμε. Και τέλος πάντων, λέω, επειδή είναι πολύ σοβαρά τα ζητήματα, εμείς δεν θα θέλαμε να σταθούμε, λέω, δώστε μου 2-3 λεπτά, να κάνουμε μια συνολικότερη τοποθέτηση για όλα τα θέματα που αφορούν εγκατάσταση αιωλικών, φωτοβολταϊκών και σημειώνοντας ιδιαίτερα το γεγονός ότι πολλές από αυτές τις προτάσεις που έρχονται έχουν την αντίθεση τοπικών κοινωνιών. Έτσι, να το σημειώνουμε αυτό. Το έχετε ξανακουβεντιάσει στο Περιφερειακό Συμβούλιο επί σειρά ετών το ζήτημα αυτό. Και σε κάθε περίπτωση, λέω, σήμερα ήρθε η πρόταση, δεν είναι, για έγκριση μελετών για 6+3 μαζί με τις αναβολές για 9 πάρκα. Όλα αυτά την ίδια στιγμή που στην κυριολεξία ο λαός μας στενάζει από την ακρίβεια στο ρεύμα και από όλα βεβαίως τα υπόλοιπα αγαθά τα οποία είναι πανάκριβα και με δεδομένο ότι πλέον στους μισθωτούς, γιατί σε αυτούς εμείς αναφερόμαστε, στην κυριολεξία πλέον στα μέσα του μήνα ο μισθός έχει τελειώσει. Ως λαϊκή λοιπόν συσπήρωση όλα αυτά τα χρόνια, εμείς με συνέπεια, γιατί στεκόμαστε με συνέπεια σε αυτά τα ζητήματα, έχουμε αναδείξει το κύριο. Ότι κριτήριο για αυτό το σχεδιασμό που υπάρχει, άσχετα αν έχει καθυστερήσει ο νόμος, ο χωροταξικός, υπάρχει ένας σχεδιασμός, έχουν γεμίσει έτσι τα βουνά με αλαμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά, δεν είναι ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Για φτηνή ενέργεια πρώτα απ' όλα. Είναι τα κέρδη των μεγάλων επιχειρηματιών, των ομίλων που επενδύουν στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ώστε να βρουν διέξοδο τα συσσωρευμένα κεφάλαιά τους, τα οποία συμπληρώνονται βεβαίως, δεν φτάνουν μόνο τα κεφάλαια αυτά, με ζεστό κρατικό χρήμα μέσω επιδοτήσεων, μέσω του Πράσινου Ταμείου και άλλων ταμείων.
ότι αυτή η ανάπτυξη, αυτό λέει η λαϊκή συσπήρωση, την πληρώνει ο λαός με ενεργειακή φτώχεια, με αύξηση της τιμής του ρεύματος, την πληρώνει με δισεκατομμύρια που κατευθύνονται ως επιχορηγήσεις σε επιχειρηματικούς ομίλους. Αυτή λοιπόν την πολιτική την υπηρέτησαν πιστά κυβερνήσεις, κόμματα που πίνουν νερό στο όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάποιος δίνει το δικαίωμα να μπορεί να κάνει μελέτη και να εγκαθιστά, ας πούμε, τα μικρά φωτοβολταϊκά, τα μικρά υδροελεκτρικά που κουβεντιάζαμε πριν μέσα στην ΕΔΑ. Κάποιος το έχει δώσει το δικαίωμα. Κάποιοι έχουν διαμορφώσει θεσμικό πλαίσιο όλα τα προηγούμενα χρόνια. Με αυτή λοιπόν την έννοια, θεωρούμε πως πλέον έχουμε μια τεράστια πείρα. Ενώ η Ελλάδα είναι από τις χώρες που έχουν το μεγαλύτερο ή από τα μεγαλύτερα αναλογικά ποσοστό στο μείγμα ηλεκτροπαραγωγής από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ταυτόχρονα φαίνεται ότι διαχρονικά, αντί να πέφτει η τιμή του ρεύματος, αυξάνεται. Και δεν είναι συγκυριακό ζήτημα που αφορά μόνο τον πόλεμο στην Ουκρανία, τις εξελίξεις που έχουμε στη Μέση Ανατολή. Όσα χρόνια περνάνε, όσο μεγαλύτερο είναι το ποσοστό στο μείγμα, τελικά το ρεύμα αυξάνεται και δεν έχει κανένα συμφέρον, να το πούμε έτσι απλά και λαϊκά, ο κόσμος να κερδίσει, δεν έχει να κερδίσει κάτι από όλη αυτή την κατάσταση. Για να μην πολυλογούμε, φαίνεται και όλα τα στοιχεία βοηθούν σε αυτό, πως το βασικό ζήτημα το επόμενο διάστημα δεν είναι η ανάπτυξη ανανεώσιμων πηγών ενέργειας για να καλύψει τις εγχώριες εθνικές ανάγκες. Άλλωστε υπάρχουν στελέχη του ΑΔΜΙΑ, αν δεν απατώμε, τα οποία έχουν δηλώσει ευθέως πως το κεντρικό ζήτημα πρέπει να λυθεί είναι τα δίκτυα, μεγάλα δίκτυα, τα οποία θα διοχετεύουν την ενέργεια για εξαγωγή στις χώρες της Ευρώπης. Λέμε λοιπόν εμείς, από πού και ως πού θα πρέπει να συμφωνούν τοπικές κοινωνίες, τα βουνά να γεμίζουν με αναμογεννήτριες, οι ράχες να γεμίζουν με λαμπόγιαλα. Τι έχουν να κερδίσουν? Τίποτα δεν έχουν να κερδίσουν. Με αυτή την έννοια λοιπόν, εμείς στηρίζουμε τις αντιδράσεις των κατοίκων, ακόμα πιο αγωνιστικά να εκφραστούν, και βεβαίως θα καταψηφίσουμε. Δεν στεκόμαστε στο συγκεκριμένο τώρα που είναι στη σειρά του θέματος, αναφερόμαστε σε όλα, έτσι. Παράλληλο, τα υπονοούμενα που άφησε ο κύριος Στατούλης, που ενδεχομένως να έχουν και βάση.